Κάνω Μάγδα, στο Master 45 συν, Wood 2, άθεκος σε πρώτα. Μπαμπά. Μισή, 5. Ωραία. Θα του σκεφτεί κανεί άλλη την μπάρα. Έτοιμοι. Περίμενε. Πάμε. Σε 10, σε 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Τρία. Πόσα έχει? 30 ή 40? 40. Πάμε, μπράβο. Μάγδα μετράς. Πόσα? Πόσα είσαι? Ωραία. Πάμε άλλα 20. Μην καείς. Πάμε. Ναι, κάνε break όσο θες. Στα 26 δεν είσαι? Ωραία. Πάμε. Είσαι 1 και 10. 27. 28. 29. 30. Μπράβο Μάγδα. Πάμε άλλα 10. 1. 2. 3. 4. 5. Πάμε. 6. 7. 8. 9. 10. Μπράβο. Είσαι 2 λεπτά σχεδόν. Πάμε τώρα 40 shoulder to overhead. Ένα. Κλείδωνε πάνω. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Πάμε. 11. 12. Πάμε. 13. Άλλα 2. 14. 15. Κάνε ένα break. Παρανάσα. Είσαι 2.45. Πάμε. Πάμε άλλα 10 και 10. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Πάμε άλλα 2. 24. 25. Πάμε. Ωραία. Άστινε. 25, άλλα 15 έχεις. Πάμε άλλα 10. 26, 27, 28, 29, 30. Πάμε. Ναι. Άλλα 10 έχεις.
31, 32, 33, 34, 35. Μπράβο, πάμε, Τζέρι. Πάμε. Τζέρι, κόλλα. 36, 3 είναι, 37, 38, άλλα 2, Πάμε. 39, άλλο 1, 40. Μπράβο. Πάμε. Toast to bar. Δεν πειράζει, πάμε, ό,τι κάνεις. Πρέπει να σε κοιτάει, να κοιτάξει πάνω. Ναι. Πάμε. Πόσα κιλά βάζω μετά τώρα. 15. Θα δεκάει. Α, 2,5 και 2,5. Θα δεκάει, σωστά. Πού θα κάνεις? Στα μαύρα, Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κάνε ένα break άμα θες. Ναι. Είσαι 5.44. Πάμε, άλλα 30. Άκουσα για το πώς πέταξε την μπάλα πάνω στη σκευή. 11, 12, 13, 14, 15. Δεν πειράζει, παρανάσα. Πάμε. 16, 17, 18, Πόσα Μαγδά. 18, Πάμε ρε. Έλα. 19, 20, Ένα-ένα ρε, πάμε. Ένα-ένα. Κοίτα, κάνε ένα-ένα. Μπράβο. 21, 21. 9 ακόμα. 30. 40, Α, 40 έχει, ναι, 40, συγγνώμη. Το μάτι είναι πάμε. 22, 7.30 είσαι. Όχι, 7.30 είσαι. Έχεις άλλα 2 λεπτά περίπου. 24, 25, 15 έχεις. Κάνε ένα-ένα. Ένα-ένα. Απλά να περάσει ο χρόνος για να μπει στο θράστες. Σε κουράζω τότε. Μπράβο, έτσι. 30. Άλλα 10 έχεις. Έχεις ακόμα 1 λεπτό. Ένα λεπτό. Το διάλειμμα είναι μόλις τελειώσει τα toast του bar. Πόσα έχει ακόμα. 10. Έλα ρε Μαγδά, Ένα. Μαθία είναι, πάμε. Μπράβο, 2. Πολύ καλή. 3. Ωραία. Ωραία, οκ. Έλα, πάμε.
Έχεις άλλα 50 δευτερόλεπτα. 4. Έτσι, πάμε. 1-1. Πάμε. Πάμε, άλλα 6 είναι. Έχεις μισό λεπτό. 5. Δεν μετράει. Πάμε 1-1. Πάμε να τελειώσει το πρώτο κομμάτι. Πόσα ακόμα, πόσο χρόνο? Πάρε, μην μπεις, 10 δευτερόλεπτα είναι. Πάμε να κάνεις εδώ. Thrusters, σε 2, 1. Δεν είναι το κοσάρικο. Ποιο κοσάρικο? Και μετά 20. Στα 10 λεπτά τελείωσες. Μπες, έχεις 5 λεπτά για thrusters. Τώρα κάνει thrusters. Ναι. Έχεις 5 λεπτά να κάνεις thrusters. Πάμε. Πόσα κιλά είναι τώρα εκεί 35. 35. Καθόμαστε και μετά. Ναι. Κάτω, πάνω. Μπράβο. Πέτατη. Βάλε. Να βάλουμε τα πεντάρια και τα πληθυσμάρια. Το 5 εγώ. Μάγδα, φόρτωσε εδώ που έχεις δύναμη να κερδίσεις το έδαφος. Τι βάζεις? Ωραία. Σε 5 μπαίνεις. 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο. Κάτω πάνω. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Φόρτωσε. 5 και 5. 5 και 5 θα βάλεις. Πάμε. Πάμε. Ρε με κοροϊδεύεις, θα σήκωσες σαν ασανσέρ. Πάμε. Τσάμπα που καίγεσαι. Πάμε ένα πρωτόκολλο για να καλύψεις. Έχεις ακόμα 4 λεπτά. Έχει ακόμα 3 λεπτά. 3 λεπτά. Θα μπεις αυτή και θα μπεις κι άλλη μία. Σίγουρα. Χωρίς αντιρρήσεις. Δεν πειράζει. Δοκίμασέ το και άμα δεν βγει, δεν βγήκε. Δοκίμασέ το όμως. Σε 10. Παρανάσα. 3, 2, 1. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. Πάνω. Ουπ. Πάλι κάτω. Τα λιγότερα τα έχεις κάνει. Εγώ λέω να κάνω ό,τι θες. Βάλε πιο λιγότερα. Θες να δοκιμάσεις άλλη μία αυτά? Ωραία. Πάμε. Αλλά θα μπεις και θα φύγεις κατευθείαν. Δεν θα το σκεφτείς. Πάμε. Ωραία. Πάνω, σπρώξε. Μπράβο. Ωραία. Δεν κάνεις άλλη? Εγώ λέω να κάνεις άλλη μία, 2,5 και 2,5. Εντάξει, δεν πειράζει. Τελώς. Ωραία. Εδώ η Μάγδα κλάταρε μετά από ίωση. Γιάννη, τώρα πατάω stop timer. Γιάννη, πατάω stop timer. Ναι, πατάω stop, να τελειώσει τώρα. Θα μπορούσα να τα είχα προλάβει.